Παράλληλα, ενεργοποιήθηκε ο ΕΦΕΤ. Ο ΕΦΕΤ, ο οποίος ελέγχει την υγιεινή και την ασφάλεια των τροφίμων και κάνει συνεχείς ελέγχους, ανακοινώνει ονόματα και διευθύνσεις των παραβατών και ενημερώνει μέσω συστήματος RAPEX, δηλαδή με απευθεία σύνδεση με την Ευρωπαϊκή Ένωση, για κάθε διατροφικό κίνδυνο έγκαιρα, ώστε να αποφευθούν και να αποφεύγονται προβλήματα. Εμείς είμαστε αυτοί που καθιερώσαμε την υποχρέωση όταν υπάρχουν παραβάσεις να ανακοινώνονται ονόματα και διευθύνσεις των παραβατών. Και για να ξέρει ο κάθε καταναλωτής συγκεκριμένα από ποια επιχείρηση πρέπει να προφυλάσσεται, αλλά και για να προφυλάσσουμε όλες τις υγιείς επιχειρήσεις που είναι η πλειοψηφία σε κάθε κλάδο, από αυτή τη μικρή μειοψηφία που δεν μπορεί να δυσφημεί συγκεκριμένους κλάδους και συγκεκριμένες κατηγορίες επαγγελμάτων. Αν κάνει κανείς έναν απολογισμό και συγκρίνει τους ελέγχους και τα πρόστιμα των 3 ετών λειτουργίας των ΕΦΕΤ επί των ημερών μας με το παρελθόν, τότε θα εκπλαγεί. 4 παραβάσεις είχε εντοπίσει όλες και όλες ο ΕΦΕΤ από τότε που ξεκίνησε τη λειτουργία του μέχρι το 2003 και είχε επιβάλει συνολικά πρόστιμα 81.000 ευρώ. Επί των ημερών μας, στα 3 χρόνια, πάνω από 4 εκατομμύρια ευρώ είναι τα πρόστιμα τα οποία επιβλήθηκαν. Άρα νομίζω ότι σήμερα ο καταναλωτής μπορεί να αισθάνεται πολύ πιο ασφαλής και πολύ πιο σίγουρος. Η προσπάθεια του ΕΦΕΤ συνεχίζεται. Ενισχύεται με προσωπικό, ενισχύεται με μέσα. Πάνω απ' όλα όμως έχει την καθολική υποστήριξη της κοινωνίας.